Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού και κατά συνέπεια σε ένα ακόμα ταξίδι στο παρελθόν. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε δει τα Αγία του Διπύλου. Αυτές τις μέρες η αλήθεια είναι ότι διάβαζα για το δεδαλικό ρυθμό, την πρώιμη φάση της ελληνικής πλαστικής και κατά συνέπεια το μυαλό μου πήγε αυτόματα στο μύθο του Δέδαλου και του Ίκαρου. Ας κάνουμε λοιπόν ένα ταξίδι στην Κρήτη, στον τόπο που γέννησε το θρύλο του Δέδαλου και του Ίκαρου. Ο Δέδαλος λοιπόν ήταν ένας γλύπτης της αρχαιότητας και αρχιτέκτονας, έφτιαχνε αγάλματα που έδιναν την αίσθηση της κίνησης και ζούσε με το γιο του Ίκαρο στην Αθήνα. Το εργαστήριό του ήταν από τα διασημότερα, ο κόσμος τον αγαπούσε πολύ. Και εκτός από αγάλματα ήταν και αρχιτέκτονας, δηλαδή έφτιαχνε κτίρια, πλοία, αλλά και εργαλεία και όπλα για τους στρατιώτες. Ο βασιλιάς Μίνωας ζήτησε από το Δέδαλο να φτιάξει ένα κτίριο έτσι ώστε να φυλακίσει το Μινόταυρο, ένα πλάσμα που ήταν μισός άνθρωπος και μισός σταύρος. Ο Δέδαλος τότε έφτιαξε ένα κυκλικό κτίριο με πάρα πολλούς διαδρόμους και πάρα πολλές στοές, έτσι ώστε όποιος έμπαινε μέσα σε αυτόν τον λαβύρινθο ήταν δύσκολο μετά να βρει την έξοδο. Ο βασιλιάς Μίνωας τώρα, για να ευχαριστήσει το Δέδαλο, τον προσκαλεί να μείνει στο παλάτι του μαζί με το γιο του Ίκαρο. Παρ' όλα αυτά όμως, φτάνει στην Κρήτη ο Θησέας για να σκοτώσει το Μινόταυρο. Εκεί συναντά την Αριάδνη, την κόρη δηλαδή του βασιλιά, η οποία τον ερωτεύεται και θέλει να τον βοηθήσει. Γι' αυτό το λόγο πηγαίνει στο Δέδαλο και του ζητά να της πει το μυστικό, έτσι ώστε να μπορέσει να βγει ο Θησέας από το λαβύρινθο και να μην μείνει εκεί. Ο Δέδαλος τότε είπε στην Αριάδνη να δώσει στο Θησέα νήμα, έτσι ώστε όταν ο Θησέας σκοτώσει το Μινόταυρο, να ακολουθήσει το νήμα για να μπορέσει να βρει την έξοδο. Και έτσι και έγινε. Ο Θησέας σκοτώνει το Μινόταυρο και αφού βρίσκει την έξοδο παίρνει την Αριάδνη και φεύγουν μαζί στην Αθήνα. Όταν ο βασιλιάς όμως κατάλαβε ότι ο Δέδαλος ήταν αυτός που βοήθησε την Αριάδνη, θύμωσε και τιμωρεί το Δέδαλο, φυλακίζοντάς τον με το γιο του Ίκαρο μέσα στο λαβύρινθο. Παρ' όλα αυτά ο ίδιος ο Δέδαλος δεν ήξερε την έξοδο. Όσο ήταν μέσα στο λαβύρινθο τώρα ο Δέδαλος, έψαχνε έναν τρόπο διαφυγής και παρατηρούσε τον ουρανό, παρατηρούσε τα πουλιά που πετούσαν και σκέφτηκε να φτιάξει φτερά. Έτσι με τη βοήθεια του κεριού και με τα πούπουλα που έπεφταν από τα φτερά των πουλιών, έφτιαξε φτερά για να μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσουν και να φύγουν μακριά από το λαβύρινθο και έδειξε στον Ίκαρο πώς να τα χρησιμοποιεί. Του είπε δηλαδή ότι να μην πετάει ούτε πολύ χαμηλά κοντά στη θάλασσα, γιατί η θάλασσα θα του καταστρέψει τα φτερά, αλλά ούτε και πολύ ψηλά, γιατί υπήρχε ο κίνδυνος να λιώσει το κερί από τον ήλιο. Ξεκίνησαν λοιπόν να πετάνε, ο Ίκαρος στην αρχή φοβόταν, ωστόσο σιγά σιγά άρχισε να νιώθει πιο ελεύθερος και πιο χαρούμενος και δεν άκουγε τον πατέρα του και άρχισε να πετάει πιο ψηλά. Ένιωθε τόσο ελεύθερος, ένιωθε ότι ήταν ο βασιλιάς του ουρανού, ήθελε να πετάει πιο πάνω ακόμα και από τα ίδια τα πουλιά. Ωστόσο αυτή η χαρά του δεν κράτησε για πολύ, καθώς ο ήλιος έλειωσε το κερί και ο Ίκαρος έπεσε στη θάλασσα. Μετά το χαμό του γιού του, ο Δέδαλος πήγε σε ένα νησί που αργότερα πήρε το όνομα Ικαρία και η θάλασσα ονομάστηκε Ικάριο Πέλαγος. Και αυτή η ιστορία μας διδάσκει ότι όταν κάποιος θέλει να προχωρήσει πιο γρήγορα από τον άλλον, πιο εύκολα από τον άλλον, χρησιμοποιώντας τον εγωισμό του ίσως, στο τέλος θα λέγαμε ότι όλο αυτό μπορεί να στραφεί εναντίον του και μπορεί να αποβεί μοιραίο. Έτσι λοιπόν θα λέγαμε ότι ο Δέδαλος έγινε σύμβολο της τέχνης και της εφευρετικότητας, ταυτόχρονα όμως έγινε και σύμβολο του ορίου της ύβρεως της ανθρώπινης φύσης. Ο όρος δεδαλική τέχνη στην πλαστική του 7ου αιώνα π.Χ. δεν είναι τυχαίος, γιατί έτσι όπως ο Δέδαλος ορίζει, αν μπορώ να το πω κάπως έτσι, την εφευρετικότητα,
Έτσι και η τέχνη αυτής της περίοδου δείχνει την πρόοδο στην πλαστική τον 7ο αιώνα π.Χ. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά του δεδαλικού ρυθμού. Επιτέλους, ένα από τα χαρακτηριστικά του δεδαλικού ρυθμού είναι η απουσία μνημιακού χαρακτήρα. Δηλαδή, οι αγαλματικοί τύποι είναι μικροί σε μέγεθος, είναι πολύ μικρούλα τα αγάλματα. Επίσης, μπορούμε να πούμε ότι οι μορφές είναι μετοπικές, δηλαδή κοιτάζουν το θεατή, κατάματα στην κυριολεξία. Επίσης, να πούμε ότι ένα επιπλέον στοιχείο του δεδαλικού ρυθμού είναι η έντονη διακοσμητικότητα. Τα μέλη του σώματος των μορφών δεν αποδίδονται, δεν είναι οργανικά συνδεδεμένα μεταξύ τους, κυριαρχεί το διακοσμητικό στοιχείο και επίσης κυριαρχούν και τα γεωμετρικά στοιχεία, οι γεωμετρικές αναλογίες και θα μπορούσαμε να πούμε ότι παρατηρείται και μια σχηματικότητα. Ένα από τα χαρακτηριστικότερα τώρα παραδείγματα του δεδαλικού ρυθμού είναι η κυρία της Σεζέρ, με προέλευση από την Κρήτη. Είναι ένα αγαλμάτιο το οποίο χαρακτηρίζεται από έντονη σχηματικότητα, αυστηρή μεταπικότητα και έντονη διακοσμητικότητα τόσο στην κόμωσή της, αλλά όσο και στο ένδυμά της. Κοσμήματα όπως το περιδέρεο, η ζώνη στο ένδυμα και άλλα κοσμήματα στο ένδυμα τονίζουν αυτό το διακοσμητικό χαρακτήρα. Είναι φτιαγμένοι από πορόλιθο και θα λέγαμε να ξεφεύγουμε, οι καλλιτέχνες δηλαδή να ξεφεύγουν από αυτή την αφαιρετικότητα της γεωμετρικής τέχνης και να περνάμε πλέον σε πιο φυσικές αποδόσεις. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω πραγματικά στα σχόλια να μου πείτε τη γνώμη σας, τη σκέψη σας, τι άλλο θα θέλατε να δείτε από εμένα, είτε στα σχόλια είτε σε προσωπικό μήνυμα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την όλη στήριξη, καθώς διαβάζω σε κάθε βίντεο τα σχόλιά σας και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω τις απόψεις σας και τον τρόπο που σκέφτεστε. Αυτά θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά!